Γεια σου, είμαι ο Βασίλης Λαχανάς και σήμερα θα σου δείξω πώς να διαλέξεις τα εξαρτήματα για το πρώτο PC build σου. Μπορεί να ακούγεται δύσκολο, όμως δεν είναι. Οπότε φύγαμε! Το να χτίσεις μόνο σου το PC σου έχει κάποια πολύ βασικά πλεονεκτήματα. Αρχικά έχεις τον πλήρη έλεγχο στα εξαρτήματα που θα τοποθετήσεις μέσα, συν ότι για το budget που θέλεις να διαθέσεις θα έχεις τις μέγιστες επιδόσεις. Σήμερα μάλιστα θα μιλήσουμε για κάποια πολύ κύρια εξαρτήματα. Θα μιλήσουμε λοιπόν για τον επεξεργαστή, για την κάρτα γραφικών, για τις μνήμες RAM και για τη συμβατότητα που έχουν με τη μητρική κάρτα. Ο επεξεργαστής σου είναι ο κεντρικός εγκέφαλος του υπολογιστή. Από εκεί μέσα περνάνε σχεδόν όλες οι λειτουργίες που γίνονται σε αυτόν. Στην αγορά υπάρχουν δύο μεγάλες εταιρείες, η AMD και η Intel. Το πρώτο βασικό χαρακτηριστικό ενός επεξεργαστή είναι τα cores ή οι πυρήνες. Οι πυρήνες είναι ξεχωριστές μονάδες επεξεργασίας μέσα στον επεξεργαστή που ευθύνονται για τις διεργασίες που είπαμε προηγουμένως. Η ταχύτητα κάθε πυρήνα ξεχωριστά εξαρτάται από τα GHz τα οποία λειτουργεί. Ιδανικά, μάλιστα, θα ήθελες μια ισορροπία μεταξύ αριθμού πυρήνων αλλά και ταχύτητα στην οποία λειτουργούν. Το καλό που έχουν και οι δύο εταιρείες είναι ότι έχουν κάποιες βασικές οικογένειες που μάλιστα μοιάζουν πάρα πολύ μεταξύ τους. Για παράδειγμα, στην AMD ξεκινάμε με Ryzen 3, συνεχίζουμε Ryzen 5, Ryzen 7 και Ryzen 9, ενώ για την Intel ξεκινάμε με Core i3, Core i5, Core i7 και Core i9. Σαν γενικό κανόνα, όσο μεγαλύτερο είναι το νούμερο, τόσο πιο δυνατός είναι και ο επεξεργαστής σου. Αν θέλεις για παράδειγμα να φτιάξεις ένα home office PC, τότε θα πρέπει να τσεκάρεις κάποιον Ryzen 3 είτε κάποιον Intel Core i3. Στη συνέχεια, αν θέλεις να περάσεις ένα casual gaming PC, θα πρέπει να πάσεις στο επόμενο βήμα που είναι Ryzen 5 είτε Core i5. Και αν θέλουμε να το πάμε ακόμη πιο πάνω, δηλαδή σε πιο extreme gaming, είτε να κάνουμε και κάποια επεξεργασία βίντεο, παράλληλα streaming μαζί με το game που κάνουμε, θα πρέπει να τσεκάρεις κάποιον Ryzen 7 είτε κάποιον Core i7. Και τέλος, αν θέλεις ένα πολύ δυνατό επεξεργαστή, για παράδειγμα βαριά επεξεργασία βίντεο, φωτορεαλιστικά ή 3D επεξεργασία εικόνων, τότε θα πρέπει να τσεκάρεις κάποιον Ryzen 9 είτε κάποιον Intel Core i9. Με την τελευταία γενιά μάλιστα της Intel, μέσα στον ίδιο επεξεργαστή έχουμε δύο διαφορετικά είδη πυρήνων. Έχουμε τους performance πυρήνες που αναλαμβάνουν τις πιο βαριές διεργασίες στον υπολογιστή σου και έχουμε και τους efficient πυρήνες που αναλαμβάνουν τις διεργασίες που γίνονται στο παρασκήνιο. Έτσι έχουμε καλύτερη κατανομή διεργασιών και έχουμε και μεγαλύτερη αποδοτικότητα. Ας περάσουμε τώρα και στα threads. Το thread είναι ένας εικονικός πυρήνας. Κάποιοι επεξεργαστές που υποστηρίζουν αυτή την τεχνολογία είναι και πιο γρήγοροι. Ανάλογα μάλιστα την εταιρεία θα το συναντήσεις είτε σαν hyper-threading είτε σαν multi-threading. Μπορείς να καταλάβεις από την περιγραφή του επεξεργαστή αν υποστηρίζει hyper-threading, γιατί θα έχει περισσότερα threads από ότι cores. Βέβαια τώρα, αν σε ενδιαφέρει να φτιάξεις ένα game PC, δεν σε ενδιαφέρει παραπάνω λειτουργία, μιας και δεν θα έχεις ιδιαίτερα πλεονεκτήματα. Τέλος, μια καλή προσθήκη μαζί με τον επεξεργαστή σου θα είναι και μια ποιοτική ψύκτρα, γιατί έτσι θα έχεις τις μέγιστες επιδόσεις, πιο αθόρυβο σύστημα και χαμηλότερες θερμοκρασίες. Συν ότι θα μπορείς να ασχοληθείς και με overclock, κάτι που θα το πούμε και στη συνέχεια. Ο επεξεργαστής σου μπαίνει πάνω στη μητρική, οπότε πρέπει να είσαι σίγουρος ότι είναι συμβατός και με το chipset αλλά και με την υποδοχή της. Και για να μην μπερδεύεσαι, δώσε σημασία στο chipset της μητρικής. Αν είναι συμβατό με τον επεξεργαστή σου, τότε είναι και η υποδοχή. Πρόσεξε όμως, γιατί δεν ισχύει το αντίθετο. Καλό είναι βέβαια να τσεκάρεις και τα χαρακτηριστικά του κατασκευαστή, έτσι ώστε να είσαι σίγουρος για την υποστήριξη. Ας περάσουμε και στο overclocking ή υπερχρονισμός. Στην ουσία, πειράζοντας τις ρυθμίσεις του επεξεργαστή σου, μπορείς να αυξήσεις τις επιδόσεις ή κρατώντας ίδια την ταχύτητα, μπορείς να χαμηλώσεις την κατανάλωση. Πρόσεξε όμως, γιατί δεν μπορούν να γίνουν όλοι οι επεξεργαστές overclocked. Βασικά οι AMD μπορούν, αλλά οι Intel θα πρέπει να έχουν το γράμμα K στο τέλος της ονομασίας τους. Επίσης, και οι μητρικές πρέπει να υποστηρίζουν τη συγκεκριμένη λειτουργία. Για την AMD πλευρά πρέπει να έχουν το γράμμα B ή το γράμμα X στην ονομασία τους, ενώ για την Intel πλευρά πρέπει να έχουν το γράμμα Z. Τέλος, αν δεν έχεις τις απαραίτητες γνώσεις για την παραπάνω διεργασία, καλό είναι να μην το κάνεις, γιατί μπορεί να προξενήσει κάποια βλάβη στον επεξεργαστή η οποία δεν θα καλύπτεται από την εγγύηση. Η κάρτα γραφικών είναι υπεύθυνη για ό,τι βλέπεις στην οθόνη του υπολογιστή σου.
Και σε αυτή την περίπτωση υπάρχουν δύο εταιρείες, η AMD και η Nvidia. Το πιο βασικό που θα δεις σε μια κάρτα γραφικών είναι η ονομασία της και μάλιστα το νούμερο που μας δίνει πολλές πληροφορίες. Το πρώτο μέρος του αριθμού μας δείχνει το πόσο πρόσφατης γενιάς είναι η κάρτα γραφικών, ενώ το δεύτερο νούμερο μας δείχνει την αποδοτικότητά της. Σαν γενικό κανόνα όμως, όσο μεγαλύτερο είναι και το πρώτο αλλά και το δεύτερο νούμερο, τόσο πιο δυνατή θα είναι και η κάρτα γραφικών σου. Βέβαια, κάθε εταιρεία έχει τον δικό της τρόπο ονομασίας. Για ένα gaming PC δώσε μεγαλύτερη βάση στην κάρτα γραφικών, μιας και αυτή θα σου αυξήσει κατά πολύ την gaming εμπειρία. Τώρα, αν θέλεις να κάνεις ένα home office PC, δεν χρειάζεται να ξοδέψεις αρκετά, μιας και δεν θα την αξιοποιήσει. Σε αυτή την περίπτωση, μάλιστα, μπορείς να χρησιμοποιήσεις κάποιον επεξεργαστή με ενσωματωμένα γραφικά. Όλοι οι Intel επεξεργαστές υποστηρίζουν ενσωματωμένα γραφικά, εκτός από αυτούς που έχουν το γράμμα F στην ονομασία τους, ενώ για τους AMD επεξεργαστές υποστηρίζουν ενσωματωμένα γραφικά μόνο όσοι έχουν το γράμμα G στην ονομασία τους. Καλό είναι να υπάρχει και μια ισορροπία μεταξύ GPU και CPU, γιατί ένας αδύναμος επεξεργαστής θα σου περιορίσει κατά πολύ την κάρτα γραφικών. Η RAM είναι η προσωρινή μνήμη του υπολογιστή σου. Σε αντίθεση με το σκληρό δίσκο, διατηρεί τα δεδομένα μόνο όταν ο υπολογιστής βρίσκεται σε λειτουργία. Επίσης, είναι πολύ πιο γρήγορη έτσι ώστε να επικοινωνούν τα υπόλοιπα εξαρτήματα με αυτές για να λειτουργεί ο υπολογιστής. Τη συγκεκριμένη μάλιστα περίοδο, η πιο διαδεδομένη γενιά είναι η DDR4. Ας περάσουμε και στη χωρητικότητα. Ενώ τα 32+ GB είναι ικανοποιητικά για ένα PC που κάνει βίντεο μοντάζ, αν θες να φτιάξεις ένα gaming PC, τότε δεν χρειάζεται τόση χωρητικότητα, μιας και δεν θα δεις ουσιαστική διαφορά. Τα 16 GB είναι αρκετά για ένα casual gaming PC, σύν θα σου περισσέψουν και χρήματα για τα υπόλοιπα εξαρτήματα. Οι μνήμες RAM εφαρμόζουν πάνω στη μητρική σου, οπότε όταν έρθει η στιγμή να επιλέξεις μητρική, πρόσεξε να υποστηρίζει τον τύπο των μνημών, τη χωρητικότητα αλλά και τον αριθμό. Ακόμη ένας όρος που θα ακούσεις είναι το multi-channel. Γενικότερα είναι καλύτερο να χρησιμοποιείς 2 8 μνήμες παρά μια 16, γιατί έτσι θα έχεις και μεγαλύτερη απόδοση, σύν ότι στην περίπτωση που χαλάσει μια μνήμη θα έχεις και την άλλη ώστε να συνεχίσει να λειτουργεί το PC σου. Το τελευταίο που πρέπει να τσεκάρεις είναι το τροφοδοτικό σου να υποστηρίζει και την κάρτα γραφικών αλλά και τον επεξεργαστή, έτσι ώστε να λειτουργεί σωστά ο υπολογιστής σου. Όπως και να έχει, όλα τα πράγματα για να χτίσεις το PC των ονείρων σου θα τα βρεις στο Scrooge. Ξεκίνα λοιπόν το χτίσιμο και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.